Πιστεύω είμαστε η μοναδική χώρα η οποία έχει τόσες πολλές εκπομπές. Χωρίς λόγο. Τι σημαίνει αυτό? Ό,τι παίζει το πρωί παίζει το μεσημέρι, ό,τι παίζει το μεσημέρι παίζει το απόγευμα και μετά πάει λέγοντας. Από την άλλη θα μου πεις γιατί να μην έχει, να μην έχει ο κόσμος δουλειά, να έχει ο κόσμος δουλειά. Αλλά πολύ υπερβολή ρε παιδί μου, κάντε κάτι άλλο. Δώστε ας πούμε σε μένα, με βοηθό μου το Φίλιππο, να κάνω μια ταξιδική εκπομπή. Λοιπόν, ο Γιώργος Λιάγκας είναι αυτό που λέμε αγαπάς να το μισείς. Δεν ξέρω έτσι λέγεται αυτό. Λέει τη γνώμη του, λέει αυτό που σκέφτεται. Μπορεί καμιά φορά να μην συμφωνείς ή να μην συμφωνούν οι τηλεθεατές με τον τρόπο που τα λέει. Αλλά δυστυχώς αυτά που σκέφτεσαι όταν κάθεσαι στον καναπέ είναι ο μοναδικός που έχει τα guts. Όχι ο μοναδικός, ένας από τους λίγους που τα λέει. Οπότε, εμένα γενικά οι παρουσιαστές οι οποίοι δεν φοβούνται να σπάσουν αυγά, βέβαια. Χωρίς να προσβάλλουν πάντα και χωρίς να μειώνουν τους συνομιλητές ή οποιονδήποτε άλλον, μ' αρέσει να τους ακούω και να τους βλέπω. Οπότε μ' αρέσει ο Λιάγκας. Δεν ξέρω αν θα δούλευα μαζί του, αλλά μ' αρέσει. Σαν τηλεθεατής. Σαν εργαζόμενος μπορεί όχι. Ελένη Μενεγάκη. Ελένη Μενεγάκη. Η βασίλισσα της πρωινής ζώνης. Ωραία κυρία είναι. Τώρα όσο πέραν τα χρόνια δεν ξέρω. Χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Για μένα θα πρέπει να πάει στην βραδινή ζώνη. Δηλαδή να κάνει ένα λαμπερό night show. Ναι, τώρα αν κάθεται να ασχολείται τι είπε, τι, ποιος, τι έκανε κτλ. Χάσιμο χρόνο είναι. Θα δούλευες μαζί της. Γιατί όχι. Κάτι κεν. Ερωτικά δεν είναι το στυλ μου. Τηλεοπτικά ούτε εκείνη το στυλ μου. Κατάλαβα, θα περάσω ωραία αυτή την εβδομάδα. Γιατί? Δεν θα πήγαινα να δουλέψω στην καινούριο. Πιστεύω είναι η πιο δύσκολη εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση να πάω να δουλέψεις. Έχει το πιο δύσκολο πάνελ. Top πάνελ. Μιλάνε όλοι πάρα πολύ. Έχουν όλοι αιχμηρό σχόλιο. Οπότε πού να πάω να δουλέψει. Ποτέ. Ο Μικρούτσικος είναι μια περίεργη περίπτωση. Γιατί από τη μία. Με τα χρόνια που έχει στην τηλεόραση, ασχολείται με κάτι πράγματα που εγώ στη θέση του δεν ασχολιόμουν να κάνω. Δηλαδή, τώρα κάθεται και ασχολείται με το Φίψερ. Ποιος είναι ο Φίψερ για να κάτσει να ασχοληθεί μαζί του. Από τη μία. Από την άλλη, πού βρίσκει αυτή την όρεξη να τσακώνεται με όλο τον κόσμο. Κάποιες φορές έχει πολύ άστοχο σχόλιο και πολύ απόλυτο. Οπότε, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι απόλυτοι δεν μου κάνουν εμένα. Ποιος είμαι εγώ, βέβαια, για να το πω αυτό. Ένας απλός τηλεθεατής. Και ένας απλός YouTuber που βιώνει μια επιτυχία. Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Έχουν ακουστεί πολλά για την Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Δεν ξέρω τι να πιστέψω και τι όχι. Είναι στην κατηγορία είμαι λίγο ειρωνική, είμαι λίγο παιχνιδιάρα, είμαι λίγο ναζιάρα κτλ. Δεν είναι το αγαπημένο μου στυλ, αλλά έχει κάτι τραβηχτικό το ότι βλέπεις. Ζενεβιέβ, εξαιρετική κι αυτή, δεν ξέρει τι γίνεται στην ελληνική πραγματικότητα. Οπότε δίνει αυτό το στοιχείο του αφιλτράριστου και του απρόσμενου. Θα έκανες εσύ το first date. Ναι. Θα ήθελα να τις κλέψω την εκπομπή, η αλήθεια είναι. Ζενεβιέβ, τι θα έλεγες να πάρεις κάποια ρεπό και εγώ να κάνω την Ζενεβιέβ. Πρέπει να κατάπιε τον ωρό της αλήθειας. Επίσης δεν θέλει κανέναν και τίποτα. Όχι, και επίσης. Κανέναν δεν θέλει. Επίσης είναι λαλίστατο στο YouTube, παιδιά, σε σχέση με τις εκπομπές τον ακούω λαλίστατο. Να πούμε, επειδή είπε για χάσιμο χρόνο για τις εκπομπές, ότι και ο ίδιος προφανώς το χρόνο του χάνει. Έτσι, το κατάλαβα. Καταρχήν ήταν η λυθιότητα αυτό που ακούστηκε στην αρχή. Να λέω ότι λένε τα ίδια όλοι και βγαίνει στο YouTube να κάνει μία από τα ίδια. Δηλαδή. Αυτό δεν πάει στο γυμναστήριο. Γυμναστήριο δεν είναι το παιδί. Γυμναστής δεν είναι. Δεν πάει στο γυμναστήριο. Παιδιά, και ο ίδιος είναι. Γυμναστής είναι. Δεν πάει στο γυμναστήριο λοιπόν να αρχίσει να προπονεί τους ανθρώπους, να μην ασχολείται ούτε με την τηλεόραση, ούτε με τα YouTube, ούτε να τραβάει τα φώτα πάνω του. Γιατί δεν μπορεί να λέει άλλο το πρωί, άλλο το μεσημέρι, άλλο το μεσημέρι. Ποιο σου είπε ότι δεν θέλει να τραβάει τα φώτα επάνω του. Το βίντεο αυτό εσένα σου έκανε ότι ο Κωνσταντίνος λέει παιδιά θα ασχοληθώ μαζί. Αυτό ήθελα να σου πω. Έλα τώρα. Λοιπόν, πού είναι σε άλλο περιβάλλον. Θέλω να του ζητήσω ταπεινά συγγνώμη. Θέλω να του ζητήσω ταπεινά συγγνώμη που τον ενοχλούμε. Οι τόσες πολλές εκπομπές που δεν θα έπρεπε να υπάρχουμε, οι τόσες πολλές απόψεις. Δηλαδή, πραγματικά, Κωνσταντίνε. Παιδιά, μην πω καμιά βαριά κουβέντα. Δούλεψε το λίγο. Μην το χάνουμε. Όταν έχουμε μια τάση να το χάνουμε το πράγμα, λίγο να το μαζεύουμε. Επίσης, δεν νομίζω ότι υπάρχει πολύ ενδιαφέρον για άλλη μια ταξιδιωτική εκπομπή. Με σένα και το φίλο. Έχουμε γκώσει από ταξιδιωτικές εκπομπές. Ναι. Κάθε μουρλοκακομήρα, δεν το λέω για σένα, Κωνσταντίνε, που θέλει να κάνει τηλεόραση. Η πρώτη κουβέντα που λέει: να κάνω μια ταξιδιωτική. Τι είναι ταξιδιωτική? Τζάμπα ταξίδια. Αντιβίωση πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Συγγνώμη, σε πείραξε πριν το παρατρεχάνου, σα πείραξε και το μουρλοκακομήρα που. Μου κάνει πλάκα το μουρλοκακομήρα, διευκρίνησα πρώτον. Ότι δεν είναι γενικό. Σιγά μην μου βάλει τον ίδιο σάκο τώρα το Δημήτρη Μακαλιά με τον Κωνσταντίνο Βασάλο, που αυτό κι αν είναι αλεξιπτωτιστή στον χώρο μου και λυπάμαι αν το λέω έτσι, γιατί κάποτε είχα πολύ θετική άποψη για τον Κωνσταντίνο, δεν ξέρω τι έχει πάθει τον τελευταίο καιρό. Αυτό είναι αλεξιπτωτιστή. Τίποτα, σε παίζει πάρα πολύ καλά. Και βγαίνει και ηρωνεύεται και το
τον ενοχλούμε κιόλας. Η προσεγόνα μου σε παίζει πάρα πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή κατάφερε το στόχο του με το βίντεο αυτό. Τι ήθελε να σε κάνει, γιατί τώρα μην μου πείτε τον Κωνσταντίνο στα κανένα, σαν αυτό που θεατή στο βίντεο αυτό. Ήθελε να συζητηθεί. Λυπάμαι πάρα πολύ. Γιατί πίστευα στον Κωνσταντίνο όταν βγήκε και είχε μια σεμνότητα και στι εκπομπέ εξέφραζε άποψη, αλλά. Τόσο όσο τον τελευταίο καιρό νιώθω ότι έχει χάσει τον έλεγχο. Παιδιά, στην εκπομπή του δεν μιλάει καθόλου. Εκτός εκπομπής δεν ξέρω τι έχει πάνει. Ένα σημαντικό. Είναι αιτία απόλυσης αυτό. Γιατί στην εκπομπή που βρίσκεται δεν μιλάει έτσι. Δεν έχει αυτή την άποψη. Οπότε λοιπόν να αναρωτηθούν για ποιο λόγο δεν μιλάει. Ρε παιδιά, το έχετε πάρει πολύ σοβαρά. Η εκπομπή που βρίσκεται στην εκπομπή της ΣΥΣΙΣ είναι μια εκπομπή που τα τελευταία χρόνια παίζει περισσότερο ενημέρωση. Αυτό το κομμάτι είναι ένα κομμάτι που ο Κωνσταντίνος αισθάνομαι εγώ πως δεν είναι ένα κομμάτι, το ένα πεδίο το οποίο θέλει να εκφράσει την άποψή του, ο οποίο ο άνθρωπος μπορεί να την έχει. Λοιπόν, αυτό είναι στο πλαίσιο του YouTube, που εκεί είναι όλοι πιο απελευθερωμένοι.